Μητέρα, αν το βρεις βαρύ το γράμμα μου, είναι που σκύβει απάνω του ο πενταδάχτυλος, φορτωμένος Τούρκο. Αν το βρεις ασήκωτο, είναι που γονατίζει απάνω του ο πενταδάχτυλος, φορτωμένος Τούρκο. Θα τα έχεις μάθει αυτά, μητέρα. Θα έχεις μάθει για τον πενταδάχτυλο. Λοιπόν, τα μεσημέρια ακούγονται κάτι παράξενες φωνές. Λοιπόν, τα μεσημέρια ακούγονται κάτι ξερά τριξίματα, σαν να ξεκολλούν βράχοι από την κορφή του Κυπαρισόβουνου. Και τις νύχτες βογγά στις πλαγιές του το αίμα των σκοτωμένων παιδιών. Και κυλά στις κρεβατοκάμαρές μας και καταβρέχει τα βιβλία μας και καταβρέχει τους στίχους μας και καταβρέχει την αναπνοή μας και καταβρέχει την καρδιά και το μυαλό μας. Στίχιωσε, μητέρα, στίχιωσε, σου λέω, ο πενταδάχτυλος. Και πώς να το πούμε, που χιλιάδες άλλοι ελπίζουν να κρύβει στις σπηλιές του τους αγνοούμενους τους, που χιλιάδες άλλοι κρεμάστηκαν απάνω του και περιμένουν. Και πώς να το πούμε που μπορεί να είναι αλήθεια, πώς να το πούμε που μπορεί αύριο, που μπορεί μεθαύριο να πρέπει να τον αγκαλιάσουμε και να κλάψουμε από χαρά. Ναι, μητέρα, να τον αγκαλιάσουμε με αυτή τη μικρή αγκαλιά, ακριβώς με αυτή τη μικρή αγκαλιά. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα ο πενταδάχτυλος, μητέρα. Στο κάτω-κάτω τη μόρφου δεν τη βλέπουμε. Στο κάτω-κάτω την Κερίνια δεν τη βλέπουμε. Την Αμόχωστο δεν τη βλέπουμε. Όμως αυτός είναι εκεί απέναντί μας. Όμως αυτός είναι διαρκώς εκεί απέναντί μας και μας κοιτάζει, και μας κοιτάζει με έναν τρόπο και κάθεται βραχνάς και μολύβει στο στήθος μας. Όμως αυτός είναι εκεί απέναντί μας και δεν μπορεί να κρυβεί σαν τη μόρφου και δεν μπορεί να κρυβεί σαν την Κερίνια και σαν την Αμόχωστο, και λέει λοιπόν, και μας ρωτά λοιπόν. Μητέρα, γύρω από τα σπίτια μας στρατοπέδευσε η Ασία. Γύρω από τα σπίτια μας αλλάζει έξαλλη Ασία. Γαβριά, έξαλλη Ασία. Τι άλλο να σου πω. Μητέρα, οι δρόμοι μας γέμισαν αγέλαστους, αξίριστους πατέρες με μαύρα πουκάμισα. Γέμισαν μαυροφορεμένα κορίτσια, γέμισαν γυναίκες που κρατάν και μας δείχνουν τις φωτογραφίες των αγνοουμένων τους και μας ρωτούν αν τους είδαμε. Γυναίκες που κάρφωσαν στα στήθια τους τις φωτογραφίες των παιδιών τους που δεν ξέρουν τι απέγιναν και μας ρωτάνε αν τα είδαμε. Είναι δύσκολο, μητέρα, να πιστέψουμε πως μας τους έφερε η θάλασσα της Κερίνιας. Είναι δύσκολο να πιστέψουμε πως μας τους έφερε η αγαπημένη θάλασσα της Κερίνιας. Είναι δύσκολο να πιστέψουμε πως μας τους έφερε το πικρό νερό των νεανικών μας εκδρομών. Μητέρα, εισήλασαν από το μέρος που ξαγρυπνούσαμε με τις κιθάρες, από το μέρος που γράψαμε το πρώτο μας ερωτικό γράμμα, από το μέρος που μας χαμογέλασαν οι πρώτοι στίχοι. Μητέρα, να ξέρεις τι τρυφερά μου στα καπεδιά έστειλαν να αντιμετωπίσουν τα τάγκς και τα αεροπλάνα. Και τα έστειλαν άοπλα, μητέρα. Τα έστειλα με τις φεντόνες, μητέρα, δεν υπερβάλλω. Είναι δύσκολο να πιστέψουμε πως μας τους έφερε η θάλασσα της Κερίνιας. Είναι δύσκολο να πιστέψουμε πως μας τους έφερε η αγαπημένη θάλασσα της Κερίνιας. Θάλασσα, πικρό θάλασσα, και πικροκυματούσα. Να ξέρα τι θα μου έκανες να μη σε τραγουδούσα. Θάλασσα, πικρό θάλασσα, και πικροκυματούσα. Να ξέρα τι θα μου έκανες να σε πετροβολούσα.
Θάλασσα, πικρό θάλασσα, πάρ' τους και γύρνα πίσω. Κι όσο και να σε μίσησα, θα σε ξαναγαπήσω. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Χαραλαμπίδη για τη συμμετοχή του στο καλλιτεχνικό πρόγραμμα με την υπέροχη απαγγελία και για την παρουσίαση του προγράμματος. Ευχαριστούμε πολύ.